Μέσα Ιουνίου 2025 και ακόμα μια ωραία εκδρομή, μότο εκδρομή και όχι μόνο, στην ορεινή υπηρετική Ελλάδα. Το σημερινό πρόγραμμα περιλαμβάνει μια διαδρομή παράλληλα στον ποταμό Αγραφιώτη. Έχω ξεκινήσει φυσικά από τους Θρακομαγεδόνες, έχω κάνει ήδη 300 χιλιόμετρα περίπου. Η κατεύθυνση είναι προς τον νομό Άρτας. Αυτή τη φορά θέλω να διανυκτερεύσω στο χωριό Μεσούντα της Άρτας, στο οποίο θα συναντήσω το βράδυ, αργά τη νύχτα θα έρθουν κάποιοι φίλοι από τον Ορειβατικό Σύλλογο, τον πεζοπορικό, για να κάνουμε αύριο μια διαδρομή στο βουνό, μια ορεινή πεζοπορία στην κορυφή του Κοκκινόλακου, που είναι το βουνό πάνω από τη Μεσούντα, μια περιοχή που δεν έχω πάει ποτέ. Μια μικρή παράκαμψη αναγκαστική για ανεφοδιασμό σε ένα βενζινάδικο στη Δυτική Φραγκίστα. Ελπίζω να είναι ανοιχτό, γιατί το προηγούμενο στο Κρέτη δεν υπήρχε. Στηρίζουμε και τα περιφερειακά βενζινάδικα, αλλά κάποια από αυτά έχουν κλείσει όσο τα χωριά σιγά σιγά ερημώνουν. Δυστυχώς ούτε το βενζινάδικο στη Δυτική Φραγκίστα ήταν ανοιχτό και τώρα κατευθύνομαι στη μοναδική επιλογή που μου έχει μείνει, το πιο κοντινό βενζινάδικο, αλλά η θέα μαγευτική προς τη λίμνη των Κρεμαστών. Και μια και ήρθα από εδώ, ευκαιρία να επισκεφτώ το πολύ παλιό πέτρινο γεφύρι του Μανώλη. Ωραία, τα κατάφερα με την τρίτη προσπάθεια. Βρέθηκε βενζινάδικο. Κατευθύνομαι σε ένα χωματόδρομο παράλληλα με τον ποταμό Αγραφιώτη, για να πάω να συναντήσω τον κεντρικό δρόμο που πάει στα Άγραφα. Ο καιρός έχει κλείσει, υπάρχουν καθοδικά ρεύματα, μπουμπουνιτά. Προηγουμένως το κομμάτι του ασφάλτου ήταν και βρεγμένο, εδώ δεν έχει βρέξει. Πολύ βροχή, δεν λέει να κόψει. Και αν συνεχίσει έτσι, το χωμάτινο κομμάτι θα είναι πολύ γλιστερό. Για να μπω με αυτά τα λάστιχα δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα. Μπροστά μου έχω ένα κομμάτι περίπου 10 χιλιόμετρα χωματόδρομου. Από ό,τι βλέπω ο δρόμος όμως είναι αρκετά καλός. Δεν έχει λάσπη και ο καιρός δείχνει ότι ανοίγει. Επομένως δεν θα έχω άλλο νερό. Φαντάζομαι ότι δεν πρόκειται να βρω κάποιο κομμάτι με λάσπη που να με προβληματίσει. Οπότε συνεχίζω κανονικά βόρεια κατεύθυνση προς νομό Καρδίτσας. Πέρασα τα Επινιανά, θα περάσω από το Τροβάτο και οι μυρωδιές είναι απίστευτες. Μαγεία, μια μαγεία είναι. Άρε Άγραφα, καταπληκτικό μέρος τα Άγραφα. Περιοχή Natura και κάποιοι εγκληματίες θέλουν να την καταστρέψουν και να βάλουν
ανεμογεννήτριες, αν είναι δυνατόν. Ενώ κανένας από τους κάτοικους δεν θέλει. Έχουν κερδίσει όλες τις δίκες. Αυτό έπεσε. Κι όμως κάποια μεγάλα κεφάλαια επιμένουν. Με το έτσι θέλω να βάλουν ανεμογεννήτριες. Τα καταφέρανε στο Τύμπανο, που είναι μια βόρεια κορυφή από τα Άγραφα. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα τα καταφέρουν εδώ να καταστρέψουν τη φύση. Τα Άγραφα είναι ένα μικρό Νεπάλ, με τα χωριά και τις βουνοκορφές, ένα Νεπάλ σε μικρογραφία. Τάδε έφη Παναγιώτης Σκοτρονάρος. Τι θες? Τι είναι? Όχι τώρα. Όχι τώρα. Θεόρατα έλατα, απίστευτες μυρωδιές από τη φρέσκια βροχή. Προφανώς το μέλι είναι από έλατο. Η ζελατίνα του κράνους κλειστή, για να μην μπει καμιά μέλισσα μέσα στο κράνος και έχω θέμα. Ευκαιρία να βάλω φρέσκο νεράκι. Χρησιμοποιώ ένα υδροδοχείο στο backpack, το οποίο το γεμίζω πάντα μόνο με νερό. Ποτέ δεν βάζω ηλεκτρολίτη ή κάτι άλλο, γιατί θα λερωθεί και θα μαυρίσει. Αλλά τώρα το καλοκαίρι που οι ηλεκτρολίτες είναι απαραίτητοι, χρησιμοποιώ κάτι άλλο, ένα δισκείο μασόμενο ηλεκτρολίτη, όπως είναι αυτά εδώ, τη Salt Stick. Και έτσι δεν χρειάζεται να κάνω την ανάμιξη μέσα στο υδροδοχείο. Έβαλα πορεία για Στεφανιάδα και μετά από εκεί να καταλήξω στο χωριό που με ενδιαφέρει, που είναι ο τελικός προορισμός, η Μεσούλια της Άρτας. Έτσι, μπράβο, στην άκρη. Μπράβο το μοσχαράκι. Κι άλλο ένα κομμάτι χωματόδρομου. Δεν ξέρω τώρα πόσο μεγάλο είναι. Ούτως ή άλλως ακολουθώ μια διαδρομή που μου έβγαλε το Google. Εδώ έχει κάποια σημεία γλιστερά, σκιερά. Το νερό δεν έχει εξατμιστεί ακόμα από την πρόσφατη βροχή. Πρέπει να πηγαίνω λίγο πιο σιγά. Φανταστική θέα στον Αχαιολό. Πήγα και στον νομό Άρτας. Γιατί ομίχλη, χαμηλή ορατότητα, την εξάτμιση του νερού, από τη βροχή, από την κοιλάδα του Αχαιολόου.
Όμως οι μυρωδιές είναι απίστευτες και το τοπίο είναι λίγο φθινοπορεινό, αν και η θερμοκρασία είναι καλοκαιρινή. 21 βαθμούς τώρα εδώ στα γρέβια της Άρτας. Μεσούντα! Και από πάνω το βουνό Κοκκινόλακος που θα ανέβω αύριο. Το χωριό αυτό στην πρόσφατη ιστορία της Ελλάδος καταγράφηκε ως ο τόπος που αυτοκτόνησε ο Άρης Βελουχιώτης τον Ιούνιο του 1945. Μάλιστα είναι αύριο πρέπει να είναι και η επέτειος, οπότε ίσως την Κυριακή υπάρχει κάποια εκδήλωση εδώ στο χωριό. Φοβερό μονοπάτι σκαλισμένο πλάι στο ένα χελό ποταμό, φανταστικό. Το πρόσωπο είχε πει δεν είχε βγει πολύ. Aquí. Αρκετά απαιτητικό αυτό το μονοπάτι. Έχει υγρασία 100%. Πολύ υδρότας, άπνοια. Ευτυχώς έχω μπολικό νερό μαζί μου. Χωρίς μπατόν, πολύ γλιστέρα. Άλλα 100 μέτρα ισομετρική και θα είμαστε στην πρώτη κορυφή. Μετά θα ακολουθήσουμε την κορυφογραμμή και θα πάμε και στις άλλες κορυφές που κυμαίνονται εκεί από 1600 μέχρι 1700 μέτρα.
η κατανάλωση. Εδώ σε εκείνη τη στάνη ήταν μια βοσκοπούλα από το χωριό Πηγές που είναι λίγο πιο κάτω, Σάρτας, κάτω από 40 χρονών. Είχε εδώ τα κοπάδια της και την έβγαζε με ουίσκι και το γάλα που έβραζε από τα πρόβατα. Πολύ περίεργο. Και είχε και ένα ντουφέγγι για τους λύκους και έβγαζε όλο το καλοκαίρι εδώ. Μπράβο. Πολύ ωραίο το πρωινό, εδώ στο χωριό Μεσούντα της Άρτας. Ξεκινάει η δεύτερη μέρα της πορείας επιστροφής προς το σπίτι μου. Το μενού σήμερα θα έχει όμως κάτι διαφορετικό, δεν θα πάω από τα ίδια. Είναι Κυριακή, έχω κάνει ήδη πόσα χιλιόμετρα και δεν έχω συναντήσει ούτε ένα αυτοκίνητο. Ούτε ένα. Να το, κατά φωνή, αυτό είναι το πρώτο. Το πρώτο αυτοκίνητο που συναντάω στον δρόμο. Και έχω περάσει και πόσα χωριά. Θυμάστε την ιστορία που σας έλεγα χθες στο βουνό, στην κορυφογραμμή του Κοκκινόλακου που βρήκαμε αυτή τη στάνη με μια βοσκοπούλα που είχε πιει ουίσκι. Τρεφόταν μόνο με ουίσκι και γάλα. Το update λοιπόν της ιστορίας είναι ότι παντρεύτηκε αλλά δεν άλλαξε επάγγελμα. Απλώς έχει αναλάβει τα πρόβατα του άντρα της, ο οποίος είναι και αυτός βοσκός. Ωραίες ιστορίες εδώ το χωριό της Άρτας. Μας μεταβίβασε ένας άλλος Τσοπάνης που συναντήσαμε στην κορυφαία γραμμή του Κοκκινόλακου. Μάλιστα μας έλεγε ότι περίμενε να ανέβει και ένας άλλος βοσκός, ο οποίος είναι 98 ετών, 98, και ακόμα κάνει αυτό το επάγγελμα. Απίστευτο. Πολύ ωραία χάραξη αυτού του δρόμου. Πάνω στα υψώματα ουσιαστικά μιας κοιλάδας που είναι δεξιά μου και της κοιλάδας του Αχελώου που είναι αριστερά μου. Και για να μην ξεχνιόμαστε, το Google φρόντισε για μένα, ξέρει ότι μου αρέσουν οι χωματόδρομοι και με πάει από χωματόδρομους. Καλά, ίσως δεν έβγαινε και αλλιώς η διαδρομή αυτή που ήθελα. Αυτό εδώ είναι το γεφύρι της Τέμπλας, το ξωτό παλιό γεφύρι. Θα πάω από την άλλη μεριά να το επισκεφτώ. Λίγο φανταστικά.
Από εδώ το γεφύρι της Τέμπλας είχα κάνει κάποτε παλιά με τον Νεό Σαχαρνών μια πολύ ωραία μπαρκάδα με καγιάκ στη λίμνη. Το νερό έχει πολύ ήπια ροή. Λίμνη Κρεμαστών, το πολύ ωραίο μπλε χρώμα. Γέφυρα Τατάρνας στη λίμνη Κρεμαστών. Περνάω από την ανατολική μεριά στη δυτική της λίμνης για να κατευθυνθώ νότια και να πάω προς τη λίμνη Τριχονίδα και το Θέρμο. Φανταστικά μπλε νερά, πανέμορφα χρώματα. Ακόμα και με την καλοκαιρινή θολούρα φαίνονται όλα πολύ όμορφα. Μια λίμνη με πολύ μεγάλη έκταση και ανάπτυγμα σε όλες τις κατευθύνσεις βορρά-νότο, ανατολή-δύση. Άλλο ένα χωμάτινο κομμάτι πίσω από το φράγμα της λίμνης των Κρεμαστών με κατεύθυνση προς Καστανούλα. Ενδιαφέρον δρόμος, πολύ κλειστός, αλλά έχω ανέβει σε υψόμετρο και έχουν αρχίσει πάλι τα έλατα. Πεύκα, μαυρόπευκα, έλατα, κυπαρίσια. Έχω ανέβει περίπου σε υψόμετρο 800 μέτρων. Ουσιαστικά βρίσκομαι στις βόρειες απολύξεις του Πανετολικού Όρους, το πιο ψηλό βουνό στην Λαβερνανία, η οποία περιλαμβάνει και άλλα δύο μεγάλα συγκροτήματα βουνών, όπως είναι τα όρη του Βάλτου και τα Καρνανικά. Άλλο ένα πολύ ωραίο χωμάτινο κομμάτι στο δρόμο για το χωριό Καστανούλα. Μέσα από τα ορεινά χωριά της δυτικής μεριάς του Πανετολικού, ορεινά χωριά, καταλήγω τελικά στη λίμνη Τριχονίδα,